Ειν πολυνόντες ορίζεν ο Έλλην Κωνσταντίνον, ο Έλλην Κωνσταντίνον, ήρχενε 300 σημάντρα και 62 καμπάνας, και 62 καμπάνας. Έρθε μπουλή και κονέψε σαν Αγιά Σοφιά στην πόρταν, σαν Αγιά Σοφιά στην πόρταν. Σο άλλο το φτερό να φε γράμμα κρατεί γραμμένον, γράμμα κρατεί γραμμένον. Άτο κι αν εις κι αναγνώσεν μη δε Μητροπολίτης κι ουδε Μητροπολίτης, και έναν παιδί, καλόν παιδί, κράτη και αναγνώθη, κράτη και αναγνώθη. Και σε καναγνώθ και εσύ κι ακλαίει και εσύ κρουρτήν καρδίαν, και εσύ κρουρτήν καρδίαν. Αηλίε μας και βαίε μας ή του την πολετέραν, ή του την πολετέραν.